η τράπουλα είναι μια κανονική τράπουλα, μια απλή τράπουλα, όλα τα φύλλα είναι διαφορετικά και πάω σε έναν τύπο και του λέω να σου δείξω κάτι, μου λέει φυσικά για να μου δείξει κάτι. Μου λέει φέρε να ελέγξω την τράπουλα, του λέω μα η τράπουλα είναι το εργαλείο μου, του λέω, είναι της δουλειάς, λέω δεν μπορώ να τη δίνω σε όποιον να είναι. Λέει εντάξει και του λέω πάρε ένα φύλλο όποιο θέλεις, όποιον να είναι και μου λέει όχι ανακάτεψέ την. Ωραία του λέω, θα την ανακατέψω. Φτάνει τόσο, μου λέει όχι κι άλλο. Λέω εντάξει, την ανακατεύω κι άλλο και μου λέει φέρω να κόψω κι εγώ, κόβει κι αυτός μια έτσι. Έτσι. Πέφτουνε φύλλα, όπως πέφτουνε τώρα και εμένα δεν μ' αρέσει να πέφτουνε φύλλα. Αλλά του λέω πάρε ένα φύλλο. Παίρνει ένα φύλλο και του λέω ωραία βάλ το μέσα που θέλεις. Μου αρπάζει την τράπουλα από τα χέρια, το γυρνάει ανάποδα και το βάζει μέσα. Το βλέπω τώρα εγώ αυτό. Και κάνει την τράπουλα έτσι, μισά έτσι και την ανακατεύει έτσι. Και μου λέει αν είσαι μάγκας, μου λέει, και μάγος όπως λες, βρες το. Και λέω συγγνώμη τι έχεις κάνει εδώ πέρα φίλε. Δείτε τι έχει κάνει. Έχει κάνει μισά έτσι, μισά αλλιώς, μαζί με το δικό του φύλλο. Το δικό του φύλλο το θυμάστε γιατί το έδειξα. Και λέω, αυτό λέω θα μου πάρει χρόνο λέω να τα γυρίσω όλα αυτά έτσι όπως τα έχεις κάνει. Μου λέει σιγά τότε. Και του λέω όχι λέω βασικά εσύ θα με βοηθήσεις. Του λέω θα κόψω μια φορά έτσι και άλλη μια έτσι. Μου λέει εντάξει και του λέω ωραία. Το βλέπεις λέω αυτά εδώ τα 4. Εγώ λέω θα γυρίσω μόνο αυτά τα 4. Μου λέει εντάξει. Γυρνάω αυτά τα 4 και λέω θα αφήσω την τράπουλα κάτω. Τη σκιά μου τη βλέπεις? Ναι μου λέει. Θα κάνω ένα έτσι την τράπουλα, θα την πιάσω και θα κάνω αυτό το πράγμα. Και του λέω πιάσ' την αφού την έπιασες στα χέρια σου. Και λέω γύρισα την ανάποδα και ένα-ένα προχώρησέ τα. Και βλέπει ο τύπος το χάος που είχε δημιουργήσει, ένα φύλλο μόνο ήταν ανάποδα και όλα τα άλλα έχουν γυρίσει κανονικά και έχει πάθει πλάκα. Και του λέω αυτό το φύλλο λέω, ας το κάτω και γύρισε το. Και βλέπει το φύλλο του. Πώς μπορεί να αισθάνθηκε άραγε αυτός?